bounds. Unboxing Maniac εδώ και σήμερα είμαι μαζί με τον Πάνο και τον George Gaming και είναι το πρώτο μας gameplay βίντεο στο κανάλι PSAG. Οπότε ας αρχίσουμε. Παίζουμε το The House 2 και φοβάμαι. Οκ. Πώς το μπούτσο το κάνω. Μαλάκες, φοβάμαι. Λοιπόν, εγώ παιδιά Φοβάμαι. You're now inside the house. The living room. Φοβάμαι. σου πήρε συγχρονικός από το live game. Ναι. Το είπαμε. Oh my god. Μαλάκα. Τώρα πατάς πράγματα. Ναι, το ξέρω. Οκ. Oh, I can feel something strange in this house. I actually feel it since the first day I came to work here as a nursemaid. I'm so afraid of that thing. Should I quit? Yes, you should. Φοβάμαι τόσο πολύ. Έχω τέρμα ένα γράμμα. Τι ήταν αυτό. Φοβάσαι, λάδι από το air condition. Γιατί δεν μπορώ να πατήσω τίποτα. Τι, δεν είναι. Δεν ξέρω γιατί. Αυτή η μουσική. Δεν μπορώ να πατήσω τίποτα. Διακόπτη. Doctors here. Beth. Γιατί. Sometimes she talked alone, sometimes she laughed at night, and sometimes she called somebody. She's hot. She's not. Τι είναι αυτό. Έχω την εντύπωση θα πεθάνω. Τι κάνω τώρα. The bathroom. Μαλάκα. Φοβάμαι γαμώ. Μπήκαμε τώρα στο μπάνιο και ρε γαμώ, έχω βάλει τη φωνή πολύ ψηλά ρε γαμώ. Λοιπόν, Holy Bible.
Δεν το έχω ξαναπαίξει το παιχνίδι, απλώς το είχα ακουστά. Π.χ. από τον Ντούτσε και κάποιους άλλους YouTubers. Το PewDiePie. Και ήθελα να το παίξουμε για πρώτο gameplay. Και έχω την εντύπωση ότι θα... εδώ πέρα σε αυτό το δωμάτιο θα... Τι άλλο... Τι... δεν ξέρω τι να απαντήσω. Αμυντή. Ξέρω, έχουνε την βίβλο στην τουαλέτα ρε φίλε, στο μπάνιο. Αυτό μου βάζει. Ή ξέρω λογικά κάτι θα το να έχει συμβεί αυτή τη στιγμή. Ξέρω ότι κάποια στιγμή θα ανοίξω την κουρτίνα και θα φανεί κάτι μέσα. 100% θα γίνει αυτό. Ω, φίλε. Τι είναι αυτό? Καζανάκι, όχι. Αίματα, όχι. Πουλάπια, όχι. Οπότε έχουμε βίβλο, νερό, τουαλέτα. Όπα. Ω. Ω. Λογικά, κάποια στιγμή, αν πατάω τα πάντα, κάποια στιγμή θα εμφανιστεί κάτι. Δεν ξέρω τι γίνεται ρε γαμό. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Τι κάνουμε γάμο το? Δεν ξέρω τι κάνω, δεν ξέρω τι να κάνω. Δεν ξέρω τι να κάνω. Τόσο, ας μιλήσουμε λίγο. Εγώ, ναι, στο κανάλι μου δεν θα κάνω δεν θα κάνω gaming videos προς το παρόν. Δεν έχω τον απαραίτητο εξοπλισμό αυτό. Θα συνεχίσω στα unboxing και κάνω μια άλλη πλακία, κάτι τέτοιο. Αυτό θα έχω. Μια ώρα γάμω το... Εδώ πέρα είναι τα δωμάτια. Νομίζω μπορεί να το... δεν μπορώ. Γενικά, θυμάμαι ότι σε αυτό το δωμάτιο μπορούμε να... Από πάνω προς τα πάνω. Ναι ρε μάλα, από πάνω προς τα κάτω για να μην φαγεί. Ίσως. Ναι. Το παράθυρο πρέπει να ανοίγει. Όχι, θα μου δείχνει βελάκι τέτοιο, χεράκι. Ωπα. Νομίζω, ναι.
Δεν ξέρω τι να κάνω. Πόσα λεπτά, δεν ξέρω. Τι κάνουμε ρε γάμο το. Τι κάνουμε. Κοίτα, ο τύπος τώρα θα πατήσει κάτι, θα βγει σίγουρα. Oh! Okay. Δεν το ήξερα αυτό. Okay. Α, όχι, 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 όχι. Oh! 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 Τι είναι εκεί πέρα που τα δεις πια, Oh! Oh! Κάτι είδα, κάτι είδα, κάτι είδα. Okay. Oh! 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 Okay. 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 Έχω να τη πιάσει τώρα ρε φίλε. Ω, το πατάω αυτό. Α, γάμα. I am truly sorry for what I have done to our kid. Please forgive me. Εδώ πρέπει αυτό! Ω, οκ. Oh! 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 Μάλλον αυτό θα κάνεις. Έχω το αμάξι πολύ! Forgive me! Oh! Φοβάμαι ρε γάμο το φοβάμαι. Γιατί δεν μπορώ να πατήσω τίποτα. Εδώ, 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 Certificate of adoption was officially adopted on September, blah blah blah, Woodland Orphanage, blah blah blah, adopted parents, blah blah blah, approved. Μ' αρέσει αυτή η μουσική. Μ' αρέσει πολύ. Oh, okay. Ωραία, τώρα θα πάρει μέρος, θα πάρει το μέρος. Δεν θα πάρει μέρος, τελείωνε το... Α, οκ. Ένα λεπτό, θα τελειώσω στα γρήγορα, τόσο pro gamer που είμαι. Το... Γιόλο. Γιόλο. Oh, oh, okay. Δεν γίνεται να πατήσω τίποτα άλλο. Η καρδιά μου. Οκ. Αυτή η μουσική ρε γαμώτο.
Τώρα, όπα. She comes every night, okay. She's really good in hiding. I never find her. Γάμο το. She loves playing hide and seek. Play with me. Oh my god. Oh my god. Τι άλλο. Οκ. Τι άλλο έκανα το. Α, ναι, εκεί πέρα που εμφανίστηκε μήπως. Nope, οκ. Όπα. Να το! Αυτή με τα μαλλιά κάτω δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Όχι, όχι. Όχι τώρα. Όχι. Παναγιά μου. Αυτό ήταν το gameplay βίντεο. Θα ακολουθήσουν άλλα δύο parts. Θα παίζει ο... Ναι, αυτό, ναι. Κάντε subscribe και like αν σας άρεσε το βίντεο για να μας βοηθήσετε να κάνουμε περισσότερα βίντεο. Προτείνετε μας παιχνίδια να παίξουμε και κάντε ένα share για να μας βοηθήσετε. Αυτό. Γεια σας!